Το Μαρόκο είναι ένα κράτος περίπου 30 εκατομμυρίων ανθρώπων. Φέτος συμπληρώνονται 49 χρόνια από την απόκτηση της ανεξαρτησίας του από τη Γαλλία. Οι Μαροκινοί όμως περισσότερα από οποιαδήποτε άλλη φορά αντιμετωπίζουν πλήθος προκλήσεων. Οι αντιθέσεις μεταξύ πλουσίων και φτωχών μοιάζουν αγεφύρωτες. Το υψηλό ποσοστό γεννήσεων δείχνει ότι ο μισός πληθυσμός είναι κάτω των 20 ετών. Η πραγματικότητα αυτή φαίνεται σε κάθε πτυχή της κοινωνίας, ιδιαίτερα δε στην παιδεία και στην οικονομία. 200.000 νέοι άνθρωποι εισέρχονται κάθε χρόνο στην αγορά εργασίας και μόνο τους μισούς από αυτούς μπορεί να απορροφήσουν οι επιχειρήσεις. Είναι τόσοι πολλοί Μαροκινοί που ξενιτεύονται για να βρουν δουλειά που τα εμβάσματά τους συντηρούν ολόκληρα χωριά. Στη Φες το πρόβλημα της ανεργίας είναι τεράστιο. Εμείς επισκεφτήκαμε την περιοχή Ρασέφ στο κέντρο για να δούμε πώς ακριβώς ζουν εκεί οι άνθρωποι. Προσπαθούμε να καταγράψουμε τη ζωή αυτών των ανθρώπων. Έχουμε έρθει λοιπόν σε μια γειτονιά για να μπούμε και να δούμε πώς ζουν αυτοί οι άνθρωποι. Εδώ, στα αριστερά μου, θα γυρίσει τώρα ο Νικήτας στην κάμερα, θα δείτε τα σπίτια αυτών των ανθρώπων. Εδώ μέσα ζουν οικογένειες των 5, 6, 7, ακόμη και 10 ατόμων σε ένα δωμάτιο, με συνθήκες κυριολεκτικά απαράδεκτες. Η διασκέδαση αυτών των ανθρώπων είναι να μαζεύονται στις μεγάλες πλατείες, στις μεγάλες γειτονιές και απλά να παρακολουθούν τα αυτοκίνητα να περνάνε στους μεγάλους δρόμους. Αυτή είναι η διασκέδασή τους. Δεν έχουν ούτε καφετέριες, ούτε καφενεία, ούτε την οικονομική δυνατότητα για να ζήσουν μια καλύτερη ζωή. Θα σας πω μόνο το εξής, ότι στο Μαρόκο το 50% σχεδόν των νέων ανθρώπων είναι άνεργοι. Οι πιο πολλοί από τους ανθρώπους που παρακολουθείτε στις εικόνες μας είναι ηλικίας από 30 έως και 45 ετών, οι οποίοι δεν έχουν τη δυνατότητα να κάνουν ούτε ένα μεροκάματο το μήνα. Οι οικογένειές τους και οι ίδιοι ζουν σε πανάθλιες συνθήκες και από ό,τι μάθαμε, οι περισσότεροι από αυτούς προτιμούν να μπαίνουν στα σαπιοκάραβα για να βρούνε τον παράδεισό τους στις χώρες της Ευρώπης και πολύ πιθανόν να χάνουν και τη ζωή τους μέσα στους ωκεανούς παρά να υπομένουν αυτήν την πραγματικά εξευτελιστική ζωή. Θέλω και θα προσπαθήσω να μπω σε ένα από τα σπίτια, να καταγράψω τη ζωή αυτών των ανθρώπων, να μιλήσω μαζί τους, διότι οι περισσότεροι από αυτούς τους ανθρώπους, θα σας πω κυρίες και κύριοι, πως είναι αξιόλογοι άνθρωποι. Είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν πτυχία, είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν πάει στο σχολείο, έχουν κάνει πανεπιστήμιο, ζουν μια ζωή εντελώς εξαθλιωμένη, όμως διατηρούν την υπερηφάνεια και τον χαρακτήρα τους αναλύωτο και σε πάρα πολύ υψηλά στάνταρ για τα δεδομένα του Μαρόκου. Ελάτε μαζί μου να περπατήσουμε λίγο στις φτωχογειτονιές, να καταγράψουμε εικόνες της ζωής αυτών των ανθρώπων και να πάρουμε μαζί μας στιγμές. Διότι το Μαρόκο, κυρίες και κύριοι, δεν είναι ούτε τα αξιοθέατα, ούτε οι όμορφες πλατείες, ούτε τα τρομερά μνημεία. Είναι αυτή η ζωή των απλών ανθρώπων. Και αν δεν περπατήσουμε στις γειτονιές τους, αν δεν μιλήσουμε μαζί τους, αν δεν καταφέρουμε να αγγίξουμε ένα κομμάτι της ψυχής τους, δεν θα έχουμε πάρει καμία γεύση από αυτήν τη χώρα. Αυτά είναι τα σπίτια των Μαροκινών. Εδώ πέρα ζουνε. Σε αυτές τις πόρτες που βλέπετε αριστερά και δεξιά, σε αυτές τις μεγάλες θύρες, ζουνε
μέσα σε διαμερίσματα οικογένειες των 10 και 15 ατόμων. Τα παιδάκια βεβαίως παίζουν έξω από αυτές τις πολυκατοικίες, εντός εισαγωγικών θα τις έλεγα. Εδώ θα δούμε ένα μικρό ρεστοράν. Κοιτάξτε τώρα, 2 κατσαρόλες, μερικές πατάτες και ελάχιστο κρέας κάνουν ένα ρεστοράν, αν είναι δυνατόν. Είναι αλήθεια, όπως βλέπετε, ότι οι συνθήκες του ρεπορτάζ δυσκολεύουν. Περπατάμε και προσπαθούμε να βρούμε μία άκρη με όσο το δυνατόν μεγαλύτερες προφυλάξεις. Αντιλαμβανόμαστε ότι η φτώχεια είχε οδηγήσει πολύ κόσμο στο θρησκευτικό φανατισμό. Υπάρχουν όμως και φωτισμένα μυαλά και άνθρωποι που έχουν πρωτοποριακές και προοδευτικές ιδέες.